Μαρκόπουλου, του Ηλιάδη ψηλά. Η πάσα για τον Μπαϊκαρά, γυρίζει για το σουτ στα δίχτυα. Το έψαξε τον γκολ ο Ηλιάδης, το σταμάτσο. Κοιτάξτε πόσο ο Ηλιάδης πατάει περιοχή, ο Τούρκος που γυρίζει ωραία την Ρομπέρτο. Κύριε Σευγενή. Ένα ασκητικό προβάδισμα από τη σεζόν 9-10. Για δεύτερη σερί αγωνιστική. Ο ένα αποφεύγει και τον Κορμπούνοφ καθυστερεί, είναι δύο συμπαίκτες του. Έρχεται για να κάνει τον 2-1 τελικά. Ο Ηλιάδης, φοβερή εξέλιξη στο μάτς, φοβερή στο Πανθρακικό. Εδώ βλέπετε το τελείωμα με τον Ηλιάδη να κάνει την προβολή και το 2-1 για τον Πανθρακικό. Πολύ καλά εδώ ο Πανθρακικός. Βγαίνει στην κόντρα με τον Ηλιάδη να κάνει το σουτ με το αριστερό, η μπάλα περνάει. Βρήκε λίγο χώρο, δεν έπιασε καλά το σουτ. Δεν είναι παίκτη στη γραμμή, είναι χάρη. Και πρέπει να παίξει στη γραμμή, γι' αυτό και έγινε τα μπερδέματα. Η αλήθεια είναι ότι τον κολλάσε. Ο Ρομπέτης κατέβασε πολύ ωραία, η πάσα δεν έφτασε στον Κλάους και από μάκρη κορνέρ. Χτύπησε το σημαίακι. Θέλει να βρει τον Αθανασιάδη, δεν είναι καλή η πάσα. Με το τελευταίο μάτι του ΠΑΟΚ, τον παίρνει τον Παναθηναϊκό, του κεφάλου. Μπαϊκαρά. Μπάλα φτάνει στον Ηλιάδη, θέλει να βρει τον. Βάλω ένα κόρνερ. Απομάκρυνση από τον Ηλιάδη. Ηλιάδης. Αυτός κρατάει, γυρίζει για τον Αθανασιάδη, δεν φτάνει εκεί η μπάλα, έρχεται ο Ροντρίγκες. Πόσο ωραία πέρασε ο Πέλκας, γύρισε μακριά όμως από τον Αθανασιάδη. Δεν πρόλαβε. Πλασαριστά ο Μπαϊκαρά για τον Παπαγεωργίου, ωραία, ο Ηλιάδης θα κάνει και το σουτ. Πήγε να βάλει τον γκολ της ζωής. Τρομερή η τρίπλα του. Βγαίνει πολύ από την αιστεία του ο Πασχαλάκης. Πέλκας εκτελεί το κόρνερ. 13 μάτς για τον Ηρακλή στο πρωτάθλημα από την αρχή της σεζόν. Έχει χάσει ούτε λεπτό, είναι ο μόνος παίκτης του Ηρακλή. 13 συμμετοχές για να μπορέσει να βοηθήσει να πάλι ο Τζόγλου. Λάθος και από τον Παπαγεωργίου. Ρωμάνο. Ο Παπαγεωργίου επιχείρη να το διορθώσει, τα κατάφερε ο Ηλιάδης. Ξέρει ο Μάρτινς, κοντρόλ. Ηλιάδης. Όλα έκανε ο Χατίν. Από τον Νίκο Παπαδόπουλο. Βρείτε ρυθμό. Ο Σερπά εκτέλεσε για τον Μπαϊκαρά. Καταλήγησε εκεί. Άρης κατεβάζει ο Ηλιάδης. Πάει να αλλάξει με τον Παπαδόπουλο τους άλλους. Ομάδα κάλλιστα μπορεί να την χαρακτηρίσει. Είναι πολύ κοντά στην πραγματικότητα μάτς και ο Παπαγεωργίου και ο Σερπά. Ηλιάδης. Παύλο Ετζόγλου. Εδώ το φάουλ του Ετζόγλου. Ο Τζέριο Μάρτινς. Ο Μεχία. Φάουλ. Και ο Ηλιάδης ψάχνει τον Καβίτο. Ο Χαντίπερ. Αμυνάκι για τον Ρωμανο Ηλιάδης. Κοντά, κερδίζει. Ρωμάνο. Ηλιάδης για τον Χαβίτο. Ο Τουρίδης. Μπαϊκαρά. Το σουτ έξω. Το 68 η επέμβαση του Ρομπέρτο στον Ηλιάδη. Ωραίο σουτ ο Ηλιάδης. Για offside την κλίση του Τσάλτη. Προφανώς. Γεννημένος στην Κομωτινή ο Χαριστάλτης. Παθερική παρουσία της Ολυμπιάδας, του Βερλίγκ, Ηλιάδης. Ζήτησε την κοινή, επιλογές του Ελευθερόπουλου, με την αποσία του Βάλτερ. Πάντως είναι δημιουργικό χαμ. Κοντία. Πάσα για τον Τικινή, περνάει, πλασάρι, 3-4. Τον εξερχόμενο Ρομπέρτο. Πάσα για τον Μπαϊκαρά. Ο Νικότης θέλει να περάσει. Και κάνει πάσα χαμηλά. Η κίνηση στην περιοχή του Ηλιάδη. Πέναλτι, όχι.
Ηλιάδη να σηκωθεί και να συνεχίσει. Πρίτο. Ο Ηλιάδης κυνηγάει για το Σταματάρη. Εδώ για τον Πανθρακικό να απειλήσει και να σκοράρει για δεύτερη φορά, αυξάνοντας τις πιθανότητες του για νίκη στο 7η. Ναπολεών και Μιλοστόιτσεβ. Εμπόρεσε ο Σέτι, κράτησε ο Μιλοστόιτσεβ. Σταμάτησε ο Ηλιάδης και τέλεσε ο Στόιτσεβ. Παλαστρώνεται, δυνατό σουτ, σώζει ο Ηλιάδης. Εδώ νωρίτερα από το φάουλ, δείτε από την απόκριση, μπάλα στρώνεται στον κούρο και δείτε πως σώζει ο Ηλιάδης. Έντονα και έχει υπάρξει επιθετικό φάουλ πριν γίνει η πάσα από τον Γουλμπουλάκη και διαμαρτυρήθηκε πολύ έντονα. Όπως έντονα διαμαρτυρήθηκαν από τον Πατρικό και στο πρωτοκόλλο και επίσης. Για τον Ράμος, ψηλά επιτυχημένα ο Μελίσης από Μαγκρίνη. Ηλιάδης. Ηλιάδης. Βάλτερ. Νικόλτσης. Ηλιάδης. Ξέρει καλά και από άλλη συνεργασία στον Πλατανιά. Συνεργάστηκαν τότε οι δυο τους. Η σέντρα στην καρδιά της άμυνας είναι εκεί για να διώξει ο Χατζη Ισαΐας. Στον αέρα ο Μεχία κάτω, ο Ηλιάδης θέλει να πετάξει απέναντι για τον κινή. Το αριστερό του Γάλλου 1-1. Το δεύτερο ημίχρονο, εδώ φαίνεται η παλιά του Ηλιάδη, η πλήρης από Τάσας. Πανιώνος ο οποίος το δεύτερο ημίχρονο... Αυτό η επέμβαση του Ρομπέρτο.